και πάμε τώρα να δούμε πώς είναι στο δρόμο αυτό το Subaru Forester 2005 μοντέλο. Κάνουμε για αρχή μια επιτάχυνση να δούμε το αυτοκίνητο δουλεύει σωστά. Οπότε βλέπουμε κανένα πρόβλημα στο αυτοκίνητο να επιταχύνει. Κάνει και βροχή στο ενδιάμεσο, δεν μας πειράζει. Λοιπόν, όπως βλέπουμε, κινούμαστε με 120-130 χιλιόμετρα την ώρα, κανένα πρόβλημα. Το αυτοκίνητο μπορεί να έχει αρκετά χιλιόμετρα, 324.000, αλλά έχει συντηρηθεί πάρα πολύ καλά. Όλη η συντήρηση που έχει γίνει υπάρχει αναλυτικά με τιμολόγια εργασιών και ανταλλακτικών. Και το αυτοκίνητο είναι πρώτο χέρι, ένας ιδιοκτήτης μόνο δηλαδή. Όπως έχετε ήδη δει, πολύ καλή κατάσταση μέσα έξω το αυτοκίνητο. Αρκετά προσεγμένο. Να πω επίσης ότι στο αυτοκίνητο έχουν γίνει οι εργασίες, οι κοστοβόρες, όπως αλλαγή συμπλέκτη, αλλαγή πίσω αμορτισέρ, αλλαγή μάντα χρονισμού. Και πάμε τώρα να δούμε πώς συμπεριφέρεται το αυτοκίνητο σε ένα δυνατό φρενάρισμα. Τα 120 χιλιόμετρα την ώρα πατάω δυνατά το φρένο, αρκετά δυνατά, στα όρια του ABS. Όπως βλέπετε, το αυτοκίνητο κινείται στην ευθεία, φρενάρει στην ευθεία, πολύ σημαντικό. Σημαντικό σε αυτό και τα λάστιχα που έχει το αυτοκίνητο, σε πολύ καλή κατάσταση. Θα σας δείξω λίγο τώρα και τις κοντές σχέσεις, τις οποίες επιλέγουμε με το λευγέ από εδώ. Πλέον το αυτοκίνητο γεμίζει, όπως λέμε, πολύ πιο γρήγορα τις ταχύτητες. Έχω βάλει τέταρτη ταχύτητα με 50 χιλιόμετρα την ώρα, είμαστε 2.500 στροφές. Και μπορούμε να κινηθούμε κανονικά φυσικά και στην άσφαλτο με τις κοντές σχέσεις. Δεν έχει κάποιο πρόβλημα το αμάξι, για να το χρησιμοποιήσουμε σε κάποια ανάβαση, σε κάποιον ανηφορικό δρόμο ή φυσικά σε κάποια εκτός δρόμου έτσι, εξόρμηση. Πάμε να δούμε τέλος και το συμπλέκτη του αυτοκινήτου. Θα μπλέξω τις κοντές σχέσεις κανονικά. Πολύ καλή διαδρομή, ο συμπλέκτης δεν είναι βαρύς και δεν πατινάρει και στις αλλαγές, όλα μια χαρά.